Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του Mostly Unboxing. Σήμερα θα έχουμε ένα πολύ special haul, γιατί θα έχουμε και Funko Pop, αλλά θα έχουμε και κάποια ακόμα πραγματάκια για το φιγουράκι unboxing. Να πούμε ότι είναι μια παραγγελία από το agrinair.gr, αγαπημένο κατάστημα, έχουμε κάνει και pop hunting εκεί κάποιες φορές και γενικά έχουμε μια ωραία συνεργασία. Θα έχουμε μέσα και giveaway, γιατί μου είπαν τα παιδιά όταν έβαλα την παραγγελία ότι ξέρεις, κάτι θα βάλουμε να δώσει και ένα δωράκι στους fans σου. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το giveaway. Ήρθε σε πολύ μεγάλο κουτί. Εντάξει, λογικό, γιατί και αυτά που θα έχει μέσα θα είναι μεγάλα και αρκετούτσικα. Οπότε ας τα ανοίξουμε να δούμε τι θα δώσουμε δώρο και σε εσάς. Αλλά πού είναι το κουπίδι, το κρυψά εδώ πέρα, ναι. Ας τα ανοίξουμε λίγο να δούμε τι θα δώσει δώρο και σε εσάς και ποια είναι τα δικά μου δωράκια, έτσι. Ναι, ναι, σε αυτό το ψηλό κουτί, το οποίο εντάξει πάνω έχουμε την απόδειξη για αυτά η οποία δεν μας αφορά ιδιαίτερα και έχουμε ένα φυλάδιο από το αγαπημένο Angry Nerd και έχει και πάρα πολύ ωραίο σήμα το Angry Nerd, μου αρέσει πάρα πολύ το σήμα τους και έχουμε ένα σπαθί και ένα φωτόσπαθο στην ουσία. Collectibles, action figures, figurines, posters, jewels, wall scrolls και clothing. Ναι, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία σε geeky προϊόντα και πίσω μας λέει τα info του και αυτά. Πάρα πολύ ωραίο φυλάδιο και αυτό το φυλάδιο είναι καινούριο. Αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, πάρα πολύ. Και πίσω αυτή παραπέμπει σε Catwoman. Λέω τώρα, μήπως ή πάνω, όχι κάπου αλλού. Βοηθήστε με. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε να βγάζουμε Air Plus. Σήμερα αγοράσαμε αυτό το Air Plus, το οποίο θα το ανοίξουμε στο φιγουράκι unboxing. Όχι, βέβαια. Λοιπόν, ωραία, προστατευμένα βλέπω και ωραία έτσι τυλιγμένα μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Ας ξεκινήσουμε βασικά, ναι, γιατί αυτό δεν το πήρα εγώ. Οπότε αυτό λογικά θα είναι για το giveaway. Το ποπάκι του Gollum, Pop Movies νούμερο 32, πάρα πολύ ωραία. Ένα ποπάκι που ακόμα ούτε εγώ ίδιος το έχω, έχω μόνο το chase του, δεν έχω το απλό και θέλω και το απλό εννοείται. Βασικά άκυρο, δεν έγινε κάποιο μπέρδεμα, δεν είπαμε κάτι για giveaway, αυτό είναι για μένα το αγόρασα εγώ κανονικά, οπότε εντάξει. Θα τα πούμε λίγο αργότερα για το giveaway, ας δούμε πρώτα τι έχουμε μέσα, έχουμε κάτι άλλο, έχουμε να ξεκινήσουμε με τα μεγάλα μεγάλα που λέμε, είναι βαρύ, είναι δύο. Αν λες και έκπληκτο, ξέρω εγώ, δεν ξέρω τι αγόρασα. Λοιπόν, έχουμε δύο φιγούρες της αγαπημένης Κοτομπουκίλια και όχι ό,τι να είναι. Φιγούρες. Λοιπόν, αυτές οι δύο, τις οποίες δεν θα τις ανοίξουμε σήμερα, δυστυχώς, συγγνώμη παιδάκια μου, θα τις κρατήσουμε για το φιγουράκι unboxing. Αυτές οι δύο ενώνονται, οι φιγούρες, και φτιάχνουν αυτή την επική σκηνή. Εντάξει, εγώ εννοείται είμαι Team Stark. Αλλά αυτές, εντάξει, σας κάνουν έτσι ένα μικρό sneak peek, ρε παιδί μου, να φτιάξουμε έτσι λίγο hype για το τι θα έρθει στην εκπομπή φιγουράκι unboxing, όπου θα τις ανοίξουμε και θα τις δούμε πιο κοντά και πιο καλά, εννοείται. Αυτές μπορούν, πού μπορούν να μπουν, κάπως έτσι τώρα νομίζω το πλάνο μας έγινε λίγο καλύτερο. Έχουμε και άλλα πραγματάκια, εννοείται. Έχω δύο ποπάκια που πήρα. Και δύο ποπάκια που πήρα που τα θυμήθηκα αφού είδα την ταινία το Infinity War και εκεί στο τέλος από το post credit θα δείτε Λίαν συντόμως για ποια μιλάω, την αγαπημένη Captain Marvel. Αυτό που λέω ότι εντάξει τα είχα θυμηθεί και γενικά είδα ότι εξαφανίζεται, τα θυμήθηκα από το τέλος του post credit και λέω ξέρεις έχει και αυτή η ποπάκια, κάτσε να πάρω τα ποπάκια της μηνύκα για στραβή. Pop Marvel νούμερο 154, η Captain Marvel με τη μάσκα της. Από αυτή τη σειρά που βγάλανε πιο κλασικούς Avengers, βγάλανε πιο κλασικούς ήρωες της Marvel βασικά, γιατί βγάλανε τον Doctor Strange πιο κλασικό, τον Doctor Octopus, τον Falcon κλασικό, Spider-Gwen, She-Hulk και η Captain America. Αυτή ήταν η Captain Marvel, sorry. Αυτή ήταν exclusive, δεν θυμάμαι τώρα, πρέπει να ήταν Walgreens exclusive, δεν θυμάμαι ακριβώς που ήταν exclusive. Και απλή της έκδοση είναι αυτή. Στην ουσία η exclusive έκδοση της είναι με τη μάσκα. Το Pop Marvel νούμερο 148, πάρα πολύ ωραίο ποπάκι, θα δούμε τι ρόλο θα παίξει και αυτή η αγαπητή να πούμε. Λοιπόν, έχουμε αυτά τα δύο ποπάκια για αυτή την παραγγελία και δεν έχω βάλει μόνο αυτά, έχω βάλει και κάτι ακόμα. Που είναι ένα μεγάλο, έτσι πρέπει να είναι λογικά. Έχουμε και άλλο Air Plus μέσα. Λοιπόν, άρεσε, έχουμε κι άλλο, οπότε θα έχουμε δύο τυχερούς σε αυτό το giveaway. Αυτό το μικρό δεν το πιάνε το χέρι μου, ναι. Έχουμε, ο δεύτερος νικητής θα κερδίσει αυτό το μπρελόκ, το Pop Keychain του Frodo Baggins. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το χορηγούμενο giveaway, παιδιά. Εκεί στο Agrinair. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε θα έχουμε δύο νικητές σας. Νικητής θα κερδίσει το Gollum και άλλος νικητής θα κερδίσει το keychain, το μπρελόκ, ας πούμε, του Frodo. Και το τελευταίο αντικείμενο που αγόρασα, το οποίο επίσης θα το δούμε στο φιγουράκι unboxing.
Ναι, μετά από 16 λεπτά την ανοίξαμε. Μια φιγούρα η οποία βασικά θα είναι η πρώτη actual φιγούρα που θα δούμε στο φιγουράκι unboxing. Γιατί το ό,τι βλέπουμε τόσο καιρό θεωρείται πιο πολύ στάτου παρά φιγούρες. Θα δούμε και μια action figure, ας πούμε. Το Predator 2 City Hunter. Το Predator το κλασικό από το City Hunter και που μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί όπως είναι σε τέτοια θήκη, έχει πολλά πράγματα μέσα. Είναι εννοείται τη NECA, αγαπημένη NECA. Και όπως είναι το κουτί του, έχει και πάρα πολύ ωραίο κουτί. Ανοίγει μέσα το κουτί και βλέπει το Predator. Πώς είναι. Πάρα πολύ ωραίο. Και έχει μέσα όλα αυτά τα πράγματα. Κοιτάξτε εδώ, έτσι ένα πιο κοντινό, αλλά μην τα ρημάξουμε όλα. Μην ρίξουμε κάμερες, μικρόφωνα και ξέρω εγώ. Λοιπόν, έχουμε, βλέπουμε, αλλάζει και κεφάλι. Ένα κεφάλι με μάσκα, ένα κεφάλι χωρίς μάσκα. Έχουμε χέρια, ένα σετ χέρια. Έχουμε το δίσκο. Έχουμε το. Τέλος πάντων, έχουμε και αυτή η ακτίνα βασικά που είχε από εδώ. Έχουμε ένα νεκροκεφαλί μαζί με το σκάλπ αυτό που μάζευε βασικά. Το τρόπαιό του που ήταν. Το κρανίο και ένα κομμάτι από το κεφάλι του και το δόρυ του έχουμε. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή είναι μια πολύ ωραία φιγούρα που και αυτή, εντάξει, την είδατε τώρα λίγο, αλλά θα τη δούμε πιο κοντά και αναλυτικά στην παρουσίασή της στο φιγουράκι unboxing. Αυτά νομίζω. Πάμε να ανοίξουμε λίγο γρήγορα γρήγορα να δούμε τα ποπάκια. Αυτά που θα σας δώσω giveaway και αυτά που πήρα εγώ να δούμε έστω λίγο αυτά λίγο καλύτερα. Ανοίξαμε λοιπόν τα λίγα πραγματάκια που είχαμε να ανοίξουμε. Να δούμε τις δύο πανέμορφες Captain Marvel. Η οποία η μία, όπως είπαμε, είναι full demand, ξέρω εγώ, έχει τη μάσχα της. Πάρα πολύ ωραία, έτσι αυτή την ιδιαίτερη μάσκα που είχε από πάνω, είχε το μαλλί έτσι σε στυλ Μοϊκάνα, ας πούμε. Ήταν λίγο παγκιό η Captain Marvel, πάρα πολύ ωραία, με το σήμα της. Και για όσους, αν κάποιος, ξέρεις, απορεί και δεν πήρε πρέφα τι έγινε στο post-credit του Infinity War, εντάξει τώρα μη θεωρηθεί spoiler αυτό παρακαλώ. Αυτό ήταν το σήμα που εμφανίστηκε σε εκείνο το περίεργο γκαζετάκι, εκείνη τη high-tech συσκευή, να πούμε, που έστελνε ο Nick Fury το distress call, ας πούμε, το σήμα κινδύνου. Πάρα πολύ ωραίο ποπάκι και εννοείται pop της Marvel, οπότε είναι bobblehead. Και επειδή αυτή είναι γυναική, ο pop αλλά είναι γομάρι γυναίκα, δεν έχει βάση γιατί στηρίζεται άνετα, δεν υπάρχει θέμα. Και η απλή μορφή βασικά αυτού του pop, γιατί το άλλο ήταν το exclusive, το common ποπάκι της, το οποίο είναι χωρίς τη μάσκα, πάρα πολύ ωραίο μορφή και εδώ. Ίδιο σχετικά με τα άλλο, το μόνο που αλλάζει είναι το κεφάλι. Αλλιώς το σώμα και οι στάσεις πρέπει να είναι ακριβώς ίδια. Αλλά ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Μ' αρέσουν τα χρώματα της, γενικά έχει ένα συνδυασμό ωραίων χρωμάτων. Κόκκινο, μπλε κατά βάση και λίγο κίτρινο. Είναι ξανθιά, έτσι πάρα πολύ ωραία. Και είναι μία από τις πιο δυνατές, από τους πιο δυνατούς γενικά χαρακτήρες της Marvel. Όχι μόνο τις γυναίκες. Τις γυναίκες δεν το συζητάω, σίγουρα είναι και μία από τις πιο δυνατές γυναίκες. Και τα του giveaway, ας πούμε, το ποπάκι του Golden Axe, το θυμάμαι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Η απλή του έκδοση που είναι έτσι, κάθεται, ας πούμε, στα τέσσερα, σε αυτή την ηλίθια στάση που είχε. Έτσι περπατούσε ο καημένος, έτσι είχε μάθει να περπατάει. Ο Σμίγκολας το λέμε, γιατί. Στο τέλος, βασικά στο τέλος πάλι μας έκανε να μην του χωνεύουμε, αλλά υπήρχαν σημεία που τον είχαμε συμπαθήσει, τον είχαμε νιώσει κάπως. Πάρα πολύ όμορφο ποπάκι. Εντάξει, έχει και αυτή τη ξινή φάτσα, ξέρω εγώ, έτσι που είχε. Το τσέις του είναι που κρατάει το τσάρι, το ψάρι, εδώ είναι πιο απλή έκδοση. Και πίσω έχει ακόμα και τις μαστιγές, πάρα πολύ ωραία το μέρα, πολύ ωραία δουλειά έπεσε σε αυτό το ποπάκι. Και η στάση του έτσι, μ' άρεσε πάρα πολύ. Ένας νικητής θα κερδίσει αυτό. Να πούμε πρώτος, δεύτερος. Εντάξει, τώρα αν πει ο πρώτος νικητής θέλω το Frodo, δεν θα τον πω. Όχι, θα τον πω. Πάρε το keychain του Frodo, αν θέλει ένα μπρελοκάκι. Το μπρελοκάκι του Frodo, το οποίο και αυτό είναι τόσο μικρό, αλλά έχει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ακόμα ένα μεγάλο μπράβο στη Funko, γιατί ακόμα και σε αυτό το μικρό μπρελοκάκι έχει. Εντάξει, λίγο πράσινο. Δεν έχουν κάνει το σχήμα του φίλου των Λοθρόρι. Να θυμάμαι καλά πώ το έλεγε αυτό το φίλο που είχαν. Και το δαχτυλίδι ενώ το έχουν κάνει τόσο μικρό, το σπαθί του, στο μαλλί του έγινε πάρα πολύ ωραία δουλειά. Εντάξει, να μου πεις το καλούπι πρέπει να είναι το ίδιο που χρησιμοποιούν. Αλλά εδώ η δουλειά γενικά, ακόμα και στην πιο μικρό δουλειά και στα κουμπιά του ακόμα έτσι. Σε ένα κουμπί τέλος πάντων στο τέτοιο, αλλά και από τα μικρά που έχουν και σπαθί. Πάρα πολύ ωραίος. Ένα πόσο μικρό ποπάκι, δηλαδή μια σύγκριση σχέση με το μεγάλο, γιατί το έχω και το μεγάλο, έχει πάρα πολύ ωραία δουλειά. Και λείπουν πολύ λίγα πραγματάκια σε σχέση με το μεγάλο του pop. Πάρα πολύ ωραίο το μπρελοκάκι. Οπότε τώρα τι θα χρειαστεί να κάνετε, αφού ήταν λίγο πολύ το haul, παιδάκια μου. Αυτά όπως είπα δεν θα τα ανοίξω τώρα. Θα τα ανοίξουμε στην εκπομπή φιγουράκι unboxing. Οπότε να είστε χαϊπαρισμένοι, να πούμε. Λοιπόν, εδώ τώρα για να κερδίσουν, για δύο νικητές που θα κερδίσουν αυτά τα δωράκια, τι να σας βάλω να κάνετε. Εντάξει, εννοείται εξυπακούετε, είναι default επιλογή, ας πούμε default βήμα για τα giveaway. Να είστε subscribers, να είστε συνδρομητής ή εγγεγραμμένοι, να το πούμε όλες τις λέξεις,
στο κανάλι του Mostly Unboxing, να έχετε κάνει ένα like στη σελίδα του Mostly Unboxing, στην προκειμένη να κάνετε και ένα like στη σελίδα του Angry Nerd στο Facebook, θα έχω εννοείται όλα τα link από κάτω, και στα σχόλια, επειδή πάντα από τα σχόλια παίρνουμε τους νικητές από το random comment picker, όσο κάπως έτσι προς την έχω και το link της εφαρμογής του site εννοείται, να κάνετε και να κάνετε tag στα σχόλια έναν φίλο σας. Όλα ό,τι είναι να κάνετε τα σχόλια βασικά, γιατί κοινοποίηση θα σας ζητήσω, αλλά το σχόλιο που θα κάνετε θα το κάνετε σε μια συγκεκριμένη δημοσίευση που θα κάνω εγώ στη σελίδα μου, σελίδα του Mostly Unboxing στο Facebook, και εκεί θα κάνετε τα σχόλια και εννοείται τα δύο like που ζήτησα. Like στη σελίδα του Mostly Unboxing, like στη σελίδα του Angry Nerd και ένα subscribe εννοείται στο Mostly Unboxing. Θα μην ξεχάσουμε το πιο βασικό, το πότε θα κλείσει αυτό το giveaway, θα το αφήσουμε ανοιχτό όχι μέχρι αυτό το Σάββατο, μέχρι το επόμενο Σάββατο στις 7 Ιουλίου, κάπου το βραδάκι εγώ θα κάνω live ξημερώματα, για έτσι ώστε Κυριακή το πρωί μαζί με το Κυριακάτικο Special πάντα να δείτε και ποιοι θα είναι οι δύο τυχαίοι νικητές. Να πούμε ακόμα ένα ευχαριστώ στο Angry Nerd για τα όλα αυτά τέλος πάντων και την εξυπηρέτησή τους και το χορηγούμενο giveaway που μας δίνει. Αυτά νομίζω, γράψτε και εσείς κάτω στα σχόλια πώς σας φάνηκε το όλο χόλι, γιατί είχε πολλά και διαφορετικά πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε και άλλα γαμάτα και γκίγκ βίντεο, κυρίως unboxing, συνδρομητικά κουτιά, Funko Pop, πιο premium φιγούρες και αγαλματίδια και πολλά άλλα καινούργια που έρχονται, κάντε ένα subscribe στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια από μένα.